Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ψευδάργυρο. Σίγουρα το όνομά του σας θυμίζει ψεύτικο μέταλλο, αλλά πιστέψτε με, οι δουλειές που κάνει είναι πέρα μα πέρα αληθινές. Είναι ο ελβετικός σουγιάς του οργανισμού μας, καθώς συμμετέχει σε πάνω από 100 ένζημα. Τώρα, σίγουρα όλοι μας έχουμε παρατηρήσει ότι όταν αρρωσταίνουμε, η γεύση του φαγητού είναι σαν εφημερίδα, καθώς ο ψευδάργυρος είναι απαραίτητος για τους γευστικούς μας κάλικες και του κάλικες της όσφρησης. Και το καλύτερο παστίτσιο του κόσμου να έχουμε φάει μας αφήνει ασυγκίνητους. Είναι ο εσωτερικός μας σεφ. Επίσης, ο ψευδάργυρος είναι πολύ σκληρός για να πεθάνει. Είναι σκληρό καρύδι. Είναι ο εκπαιδευτής των ταφ λεμφοκυτάρων, καθώς όταν είναι αισιός προσβάλλει τον οργανισμό μας, είναι αυτός που ανεβάζει τα ταφ λεμφοκύτταρα κυνηγούς και φωνάζει «Επίθεση! Καταστρέψτε τον ιό!». Επίσης, όταν έχουμε μια ανοιχτή πληγή ή μια γρατζουνιά, τότε ο ψευδάργυρος λειτουργεί σαν ράφτης, καθώς με αυτόν η πληγή μας κλείνει πιο γρήγορα. Αν δεν γίνει αυτό, τότε σίγουρα έχουμε ξεμείνει από βελόνες. Επίσης, ο ψευδάργυρος έχει μια φήμη στους άνδρες, καθώς είναι απαραίτητο για την παραγωγή της τεστοστερόνης. Γι' αυτό λέμε ότι τα στρίδια είναι αφροδισιακά. Έχουν τόσο πολύ ψευδάργυρο που μπορούν να φτιάξουν μία γαλβαρισμένη λαμαρίνα. Εντάξει, αστειεύομαι λίγο, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οπότε, αν θέλουμε να έχουμε καλή όσφρηση, καλή γεύση, να έχουμε μια καλύτερη ορμονική ισορροπία και να κλείνουν οι πληγές μας πιο εύκολα, βλέπουμε τον ψευδάργυρό μας. Τρώμε μοσχάρι, κοτόπουλο και κάσιος. Δεν αφήνουμε το σεφ μας ποτέ χωρίς υλικά. Για περισσότερες ιατρικές πληροφορίες με απλά λόγια, ακολουθήστε το κανάλι μου. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά.